Ορίστε κύριε Μουλκιώτη, έχετε Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο προϋπολογισμός αυτός κινείται για μια ακόμα φορά στην κατεύθυνση διαχείρισης εσόδων και κυρίως ευρωπαϊκών κονδυλίων για την εξυπηρέτηση κάλυψης αποκλειστικά και μόνο ελλημάτων και όχι στη βάση ενός μακροπρόθεσμου αναπτυξιακού παραγωγικού μοντέλου ανασυγκρότησης που έχει ανάγκη η χώρα. Τώρα, όσον αφορά το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, που έχω την τιμή να έχω την κοινοβουλευτικό τομέα την ευθύνη. Από το 2021 ο τακτικός προϋπολογισμός του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη μοιράζεται πλέον σε 97 ειδικούς φορείς για την εκτέλεσή του, κατά μείζωνα κατηγορία, αλλά απουσιάζει ο κεντρικός σχεδιασμός, ο έλεγχος και η συγκρίσιμη λειτουργία και εκταμείευση. Αυτό οδηγεί σε μια συνεχιζόμενη παθογένεια, όπου ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό δαπανών μετακυλείται στο επόμενο οικονομικό έτος. Επιβαρύνει αυτό, δημιουργώντας έτσι ένα σπιράλ επαναλαμβάνων ελλημάτων με επανεγγραφή πιστώσεων και τελικό εκτροχιασμό των στόχων με υποχρηματοδότηση του τρέχοντος προϋπολογισμού, του πραγματικού προϋπολογισμού. Διαπιστώνεται στο Υπουργείο μείωση των ανώτατων ορίων δαπανών από 269 εκατομμύρια, που είναι η εκτίμηση δαπανών για την εκτέλεση του τρέχοντος προϋπολογισμού, σε 2.218 στην πρόβλεψη προϋπολογισμού του 2025. Αντίστοιχα, στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων προβλέπεται σημαντική μείωση 13% από 78 εκατομμύρια σε 68 εκατομμύρια, αλλά δεν υφίσταται καμία πρόβλεψη εγγραφής από το Ταμείο Ανάκαμψης και Θετικότητας. Στις προϋπολογιζόμενες δαπάνες του γενικού κράτους αναπρόγραμμα εμφανίζονται ελάχιστα διαφοροποιήσεις σε σχέση με το παρελθόν στα επιμέρους προγράμματα. Αλλά αυτό όμως, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν λύνει τα προβλήματα του Υπουργείου σε επίπεδα της εγκληματικής πολιτικής 1, της αύξησης της βίας κυρίως των νέων 2 και 3 του εκπαιδευτικού συστήματος των αστυνομικών. Και από αυτό πιστεύουμε στην ανάγκη αναδιάταξης και αναμόρφωσης πλήρως του σχεδίου αντικλιματικής πολιτικής, με στόχευση στην ορθολογική ανάπτυξη μέτρων πρόληψης και κοινωνικής επανένταξης. Για την αυξανόμενη βία κυρίως των νέων ανθρώπων, θα μπορούσε στο προϋπολογισμό να προβλεφθεί στη λειτουργική ταξινόμησή του ειδικός κωδικός για ανάπτυξη προγραμμάτων ενημέρωσης και εκπαίδευσης διαχείρισης νεανικής παραβατικότητας σε συνεργασία με το Υπουργείο Παιδείας, Οικογένειας και Κοινωνικής Συνοχής. Στο επίπεδο εκπαίδευση των αστυνομικών, οι προτινόμενες δαπάνες θα πρέπει να καλύπτονται για την σύγχρονη εκπαίδευση και μετεκπαίδευση των αστυνομικών, με την πραγματική αναβάθμιση των σχολών και εξυγχρονισμό του προγράμματός τους. Προς την κατεύθυνση αυτή θα συνέβαλε και ο εξυγχρονισμός των μέσων που χρησιμοποιούν οι υπηρεσίες, όπως σύγχρονο τηλεπικοινωνιακό σύστημα, επικοινωνίες, αυτοπροστασία, ηλεκτρονική διασύνδεση κάθε δράσης που δεν υπάρχουν, προκειμένου να διασφαλίζονται οι εργαζόμενοι με διαφάνεια, αλλά και να διερευνώνται φαινόμενα υπέρβασης νομιμότητος. Οι ιδιαίτερες συνθήκες που εκτελούν οι αστυνομικοί τα καθήκοντά τους θα πρέπει να ευαισθητοποιήσουν την πολιτεία προς την κατεύθυνση της διασφάλισης των όρων και του περιβάλλοντος που εργάζονται. Και αναφέρομαι υγεία, ασφάλεια, παύλα επικινδυνότητα. Από την συνεκτίμηση των στοιχείων του προϋπολογισμού προκύπτει ότι η υπέρβαση των δαπανών που υπάρχουν για τις μετακινήσεις αστυνομικών είναι το σημαντικότερο πρόβλημα στην εκτέλεση του προϋπολογισμού. Και ουδής ομιλεί. Δεν σιωπή βροντερή του Υπουργείου. Αυτό είναι αποτέλεσμα της ελληματικής στρατηγικής στη διαχείριση και οργάνωση του προσωπικού ανάλογα με τις ανάγκες και τις συνθήκες κάθε περιοχής. Γνωρίζει άραγε ο κύριος Υπουργός Προστασίας του Πολίτη πώς οι αστυνομικοί και πόσοι αστυνομικοί δεν τα βγάζουν πέρα έως τα μισά του μήνα, να μην πω και λιγότερο? Γιατί αν γνωρίζει, η αύξηση που έκανε την νυχτερινή αποζημίωση είναι εμπεγμός τουλάχιστον. Αυξήσατε πόσο, κύριοι Υπουργοί? Κατά 0,20 λεπτά την ώρα στους ανθρώπους που του λέμε τη νύχτα. Αντιλαμβάνεστε τι κάνατε? Για την επικινδυνότητα του επαγγέλματος κουβέντα. Γιατί? Ο προηγούμενος Υπουργός που έχει φύγει τώρα είχε πει το 2023 επιλέξει: στηρίζουμε την αστυνομία και τους αστυνομικούς μας, λύνοντας χρόνια προβλήματα και συνοχίζοντας την προσπάθεια να αναγνωριστεί το επάγγελμα του αστυνομικού ως επικίνδυνο. Έγινε ποτέ? Για δε το χαρακτηρισμό του επαγγέλματος ως επικίνδυνου, όχι αυτό δεν έγινε μόνο, αλλά δεν έχουμε δει και καμία ενέργεια από πλευράς Υπουργείου. Γιατί δεν υπάρχει ακόμα μέχρι τώρα μια νομοθετική πρόβλεψη της κυβέρνησης? Γιατί το αρνείστε? Γιατί σε κάθε περίπτωση το καθυστερείτε? Μήπως περιμένετε να αυξηθεί ο κατάλογος ακόμα των αστυνομικών που έχασαν τη ζωή τους σε ώρα καθήκοντος? Από την άλλη πλευρά τώρα, στις μάχημες υπηρεσίες παραμένουν κυρίως υποστελεχωμένες. Πόσοι αστυνομικοί επέστρεψαν από τη φύλαξη δημόσιων προσώπων? Αυτό που είχε πει ο κ. Πρωθυπουργός τέτοιες μέρες. Πέρσι στον προϋπολογισμό, το θυμάστε όλοι. Πόσοι επέστρεψαν? Τίποτα. Τίποτα, και υπάρχει και μεγάλο πρόβλημα. Παρατηρούμε, όχι ότι όλοι μας παρατηρούμε σε κάθε περίπτωση, ένα πρωτοφανές κρεσέντο περιστατικών ενδοοικογενειακής βίας στη χώρα, και σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελλάδας είναι περίπου στο 87% αύξηση στις καταγγελίες για περιστατικά βίας σε σχέση με το 23.
Η συνομική της άμεσης δράσης είναι αυτή που περιλαμβάνονται πρώτη των περιστατικών. Έχει ερώτημα μεριμνήσει το Υπουργείο για την εκπαίδευσή τους πάνω σε αυτό το τόσο ευαίσθητο ζήτημα και για τα περιστατικά? Γιατί συνήθως το Υπουργείο λειτουργεί κατόπιν εορτής. Και να σας πω γιατί. Θυμάστε το θέμα. Στους Αγίους Αναγίους με την κοπέλα. Αυτό ανάγκασε το Υπουργείο να κάνει τότε την ανανέωση του εγχειριδίου διαχείρισης περιστατικών ενδοοικογενειακής βίας. Τόσο προχειρότητα αυτό το Υπουργείο. Ελπίζουμε λοιπόν ας υλοποιήσει τουλάχιστον το σύστημα του risk tool έγκαιρα και όχι να γίνει και κάποιο άλλο επεισόδιο και θα τρέχουμε πάλι. Πλέον τούτον, το ελληνικό δημόσιο, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχει δημιουργήσει και μια μαύρη τρύπα στις δαπάνες της χώρας, ακούσατε, που οφείλεται στη συστηματική παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στους χώρους κράτησης. Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου μέχρι τα τέλη του 2023 έχει εκδώσει 139 καταδικαστικές αποφάσεις για τη χώρα μας λόγω κακών συνθηκών κράτησης στις φυλακές, αστυνομικά κρατητήρια κλπ. Και δυστυχώς είμαστε πέμπτοι στις 46 χώρες του Συμβουλίου της Ευρώπης με το μεγαλύτερο βαθμό υποθέσεων για τις εξευτελιστικές συνθήκες κράτησης. Και δεν είναι μόνο η διεθνής αμαύρωση της χώρας μας από αυτά τα στοιχεία τα οποία αναφέρω, που μας εμφανίζει σαν συστηματικό την Ελλάδα, σαν συστηματικό παραβάτη, αλλά είναι και η οικονομική επιβάρυνση του Έλληνα πολίτη. Διότι οι αποζημιώσεις που καλούμαστε και καλούμε όλοι μας να καταβάλουμε σαν χώρα σε προσφεύγοντες κατηγορούμενους και κρατούμενους από την ΕΔΑ, μόνο το 2023 ανήλθε σε 2.686.520 ευρώ. Τα ακούει η κυβέρνηση αυτό? Τι κάνει η κυβέρνηση για αυτό το θέμα? Και να ξέρετε και κάτι ακόμα. Τροποποιήθηκε ο Ζωοφαγιστικός Κώδικας. Το άρθρο 6α, όπως τροποποιήθηκε, δυστυχώς δεν δίνει καμία λύση. Προσφεύγουν οι κρατούμενοι, δεν δικαιώνονται ποτέ από τα Συμβούλια Πλημελιωδικών και προσφεύγουν στο Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, το οποίο μας καταδικάζει. Και είμαστε και πάλι τώρα να μας καταδικάσει. Έχει κατατεθεί σχετική ερώτηση και ακόμα δεν έχει απαντηθεί για το συγκεκριμένο θέμα. Εγώ, κύριε Πρόεδρε, θα καταθέσω, έχω υποχρέωση να καταθέσω, την εγκύκλιο αριθμός 8 του Εισαγγελέως του Αριουπάγου, του Αντισαγγελέως του Αριουπάγου, παρακαλώ, πάρτε για τα πρακτικά, στο οποίο αναφέρει πέρα από αυτά που λέω εγώ πάρα πολύ περισσότερα. Και ρωτάω και ζητάμε απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Γιατί ο προϋπολογισμός δεν προβλέπει καμία βελτίωση των συνθηκών κράτησης και γιατί ανέχεστε να καταπατούνται τα ανθρώπινα δικαιώματα και να έχουμε καταδικαστικές αποφάσεις? Μπορούσαμε αυτά τα 2.866.520 ευρώ να τα δώσετε στην ελληνική αστυνομία για κάτι διαφορετικό. Όχι να καταδικαζόμαστε σαν χώρα. Δεν είμαστε υπερήφανοι γι' αυτό. Αυτό είναι πρόβλημα και πρέπει η κυβέρνηση, εν πάση περιπτώσει, να απαντήσει και να ξεκαθαρίσει. Κύριοι Υπουργοί, δεν είστε άβουλοι όπως κάποιοι σας κατηγορούν. Έχετε σχέδιο και υπηρετείτε συγκεκριμένα συμφέροντα, είτε σας αρέσει είτε όχι. Αποδεικνύεστε όμως αιμονικοί και εγκλωβισμένοι σε μια νεοφιλελεύθερη επικοινωνιακή γυάλα σας, στην οποία είστε μόνοι με αυτούς τους λίγους τους οποίους εξυπηρετείτε. Εμείς, κύριε Πρόεδρε, ως ΠΑΣΟΚ, κίνημα αλλαγής, είμαστε με το λαό, είμαστε με τους πολλούς, τους μη προνομιούχους, προσπαθούμε και γι' αυτό η επιλογή μας είναι μία. Και αυτή είναι και η παρακαταθήκη μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Μουλκιώτη και να καλέσω στο